την αποκάλυψη ενός νέου ρωσικού οπλικού συστήματος και πιο συγκεκριμένα ενός νέου ρωσικού πυράβλου είχαμε χθες Δευτέρα 12 Μαΐου, ο οποίος και δημιουργεί νέα δεδομένα όσον αφορά τις εξελίξεις στον τομέα της στρατιωτικής βιομηχανίας και που φυσικά θα αντικατοπτριστεί και στα πεδία των μαχών, αφού όπως θα δούμε σε λίγο διαθέτει κάποιες πολύ σημαντικές ιδιαιτερότητες. Σε αυτό το σημείο όμως να πούμε ότι όσοι βιαστήκατε να υποθέσετε ότι η αποκάλυψη αυτή έγινε από τη ρωσική πλευρά, πέσατε έξω, καθώς την ανακοίνωση, η οποία και συνοδεύεται με αναλυτικότατα στοιχεία περί του νέου αυτού πυράβλου, έκανε η Ουκρανική Υπηρεσία Πληροφοριών και την εντόπισαν και σχολίασαν ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Μιλάμε λοιπόν για έναν καινούριο πύραυλο Cruise που διαθέτει την κωδική ονομασία S8000 Banderol. Κατασκευάζεται από την εταιρεία Kronstadt, εξαπολύεται από εναέρια μέσα και που ως προς τα τεχνικά χαρακτηριστικά του έχει μήκος περίπου 5 μέτρων, παίρνει κεφαλή έως 150 κιλών, έχει ταχύτητα 500 με 600 χιλιόμετρα την ώρα, εμβέλεια έως 500 χιλιόμετρα και τα εξαρτήματα που τον αποτελούν προέρχονται από διαφορετικές χώρες. Αναλυτικότερα, ο Banderol συναρμολογείται με εξαρτήματα από την Κίνα που στέλνει τον κινητήρα, έχει ιαπωνικές μπαταρίες, μονάδα τηλεμετρίας από την Αυστραλία ή είναι κλόνος της Κίνας κτλ. Ποιο είναι όμως αυτό το χαρακτηριστικό του Banderol που τον κάνει ξεχωριστό? Η πλατφόρμα εκτόξευσής του. Και αυτό γιατί η ρωσική εταιρεία που τον κατασκευάζει, η Kronstadt, είναι αυτή που κατασκευάζει και τα μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα Orion. Ναι λοιπόν, μιλάμε για έναν πύραυλο Cruise που εκτοξεύεται από UAV Orion και ήδη γίνονται οι απαραίτητες μετατροπές ώστε να εκτοξεύεται και από ρωσικά επιθετικά ελικόπτερα Mi-28N. Όπως λοιπόν γράφουν και ρωσικά μέσα ενημέρωσης, είναι ο πρώτος στο είδος του, με τους Τούρκους να προσπαθούν να ακολουθήσουν, δοκιμάζουν να εκτοξεύσουν πύραυλο Cruise Tsakir από UAV Akinji, κάτι που όμως δεν έχει επιβεβαιωθεί τουλάχιστον στο πεδίο της μάχης, όπως επιβεβαιώθηκε με τον S8000 Banderol που προφανώς οι Ουκρανοί περισυνέλεξαν θράσματά του για να προβούν σε αυτή την αναλυτικότατη έκθεση. Νέος ρωσικός πύραυλος λοιπόν που ήδη συμμετέχει στον πόλεμο της Ουκρανίας και που δημιουργεί νέα δεδομένα και προσθέτει και άλλη δύναμη στην φαρέτρα της ρωσικής αρκούδας.